να τα πούμε. Βγήκε ο Δημητρακόπουλος στον Χατζη Νικολάου και του είπε κάτι εκπληκτικό. Του είπε κάτι εκπληκτικό. Και το είπε ο Χατζη Νικολάου και το είπε και ο Δημητρακόπουλος ότι, ξέρετε, δεν πρέπει να βγάζουμε θέματα εάν δεν περιμένουμε πρώτα την απόφαση των δικαστηρίων. Και το έλεγε ο Χατζη Νικολάου και κούναγε το κεφάλι του. Ρε Νικολάκη, αυτό δεν το έχεις 2 χρόνια, τώρα το μάθες. Τώρα το μάθες που βγήκε η απόφαση για το βατοπέδιο ότι δεν πρέπει. Τώρα, τότε Νικολάκη, που ήμουν μιζαδόρος με ελικόπτερα, τότε Νικολάκη που κατηγορούμουν μια σειρά πραγμάτων, αθώθηκα Νικολάκη. Άρα λοιπόν ερηνίες, τύψεις, ίασης, τίποτα. Απλώς το λέμε για τον κόσμο. Εμείς λοιπόν το κάνουμε σήμερα και το παίζουμε κάθε μέρα. Νομίζω είναι καλή ευκαιρία να κάνω κι εγώ ένα πολύ σύντομο σχόλιο, κλείνοντας την συζήτηση με τον κύριο Δημητρακόπουλο. Ένα σχόλιο για τις ευθύνες των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα οποία οφείλουν να περιμένουν τις αποφάσεις της δικαιοσύνης, να προσεγγίζουν με φιδό και με προσοχή και με αυτοσυγκράτηση ανάλογες υποθέσεις. Νομίζω πως είναι μια καλή στιγμή και για αυτοκριτική των μέσων ενημέρωσης και των δημοσιογράφων, παρότι δεν ήμουν από τους πλέον συγκρατημένους στην υπόθεση αυτή, κάνω και εγώ την αυτοκριτική μου για κάθε υπερβολή που έγινε η ελέγχθη το προηγούμενο διάστημα. Θα πω μια λέξη, αν έχω ένα δευτερόλεπτο, παρακαλώ, πείτε την του για να χρόνου που μου δίνετε. Ειλικρινά σας λέω, εύχομαι να μην συμβεί σε κανέναν να βρεθεί στο επίκεντρο μιας αρνητικής επικοινωνιακής καταιγίδας. Να ξέρετε ότι σε εκείνη την περίοδο κανένας δεν σε ακούει. Και όποιος πει ότι οι δικαστές είναι ανεπηρέαστοι, δεν λέει την αλήθεια. Και οι δικαστές είναι άνθρωποι που ζουν μέσα στην κοινωνία. Τα ερεθίσματα αυτά τους επηρεάζουν, με αποτέλεσμα να συμβεί κάτι που δεν είχε συμβεί ποτέ στα 1000 χρόνια. Τον είδατε τον Νίκο Νικολάου να κάνω την αυτοκρατία. Ήμουν ασυγκράτητος. Ήσουν ασυγκράτητος. Τώρα τι σου απαγορεύει να συγκροτήσεις ασυγκράτητε την άποψή σου και να πεις εδώ. Κάναμε λάθος. Αθώθηκε γι' αυτό ο Κατζαφές, αθώθηκε ο Κατζαφές, αθώθηκε το Κατζαφές, αθώθηκε ο Κατζαφές. Γιατί? Πρωτοσέλιδο μάλιστα. Το κάνεις? Δεν θα το κάνεις ποτέ. Επομένως όλα αυτά τα λόγια είναι στο κενό, Νικολάκη. Είναι στο κενό, Νικολάκη. Εγώ ξέρεις ότι παρά αυτή την καταιγίδα την αρνητική που είπε ο Δημητρακόπουλος, ούτε κακία σου κράτησα, ούτε σε δικαστήρια σε πήγα, ούτε λεφτά σου πήρα. Γιατί κρατιέμαι μακριά από αυτά. Όμως ήρθες μόνος σου και ομολόγησες. Ήρθες μόνος σου και ομολόγησες. Ούτε φιδό ούτε αυτοσυγκράτηση. Αυτά για όλους.